φιλάθλων. Μαγκές, τα ψέματα τέλειωσαν από αύριο. Ποιος Ρακιτζής? Ποιος Ρακιτζής αναρωτάω? Μαγκές. Μουντιάλ και τα σκυλιά Μπαγλάν. Ποιος Ρακιτζής και Λουίζα Μαρία Βασιλοπούλου και του πουλιού το γάλα. Μπέκαμ. Διαβήτης ο άνθρωπος και μπάλα στο παγκλαβωτό. Είναι να μην σου φύγει το σκάλπ. Γεωργίου speaking. Μπατιστούτα, Ρονάλντο, Φίγκο, Ρεκόμπα. Ένας από αυτούς, και το λέω εγώ, θα είναι ο πρώτος σκόρερ. Να προσέξετε και ένα Καμερουνέζο, τον Μπαλουκέζε. Τώρα τυχαία το λένε Παλουκέζε ή έχει ένα παλούχι 3 μέτρα. Speaking, Το πατάνε οι άλλοι, πέφτει κάτω αυτός και κερδίζει τα πέναλτι. Τώρα μιλάμε ή κλάνουμε? Γεωργίου, Τάκη, πες κάτι. Έλα να πω ρε Στέλιο, όλα θα τα πάρουμε Ευρωμορουφιάνη, όλα θα τα σηκώσουμε. Που στείλατε στο Eurovision το σκατοβάζελο το Ρακιτσί και περιμένατε να δείτε προκοπή. Τώρα Μιχαλάκη, άντε για Ρουφιάνη. Ηρέμησε, Τι να ρεμίσω μωρέ. Αλλά τώρα θα πω και κάτι που δεν ξέρετε. Κάτι από την ιστορία. Ξέρετε ρε Ρουφιάνη, ποια ήταν η μόνη ομάδα που έπαιζε φιλικό με τα ΕΣΕ στην κατοχή? Ο Παναθηναϊκός, Ρουφιάνη από τότε. Ξέρετε ρε από ποια ομάδα έπαιρναν τους γενίτσαρους τους Τουρκαλάδες? Απ' τα τσικό του Βάζελου. Ρετάκη, εσείς είσαι μόρφος, είσαι σκέτη. Ο Πλεύρης δεν τα λέει έτσι. Κάτσε γιατί θα πω κι άλλα. Μήπως θυμάστε τι ομάδα ήταν ο Φιάλτης που πρόδωσε τον Λεωνίδα Θερμοπύλες? Βάζελος ήταν και μάλιστα οργανωμένος στους Bot Boys. Ή όπως... αυτούς δεν τους λάκες. Ή όπως αλλιώς τους λένε τους καραγκιόζιδες, Ρουφιάνοι. Μην μυρίζει Ρετάκη, ρίξει το επίπεδο ρε γαμώτε και θα έχουμε... θα με βγάζουν έξω από τα ρούχα μου οι προδότες. Έλα πάμε στο τηλέφωνο, Στέλιο. Πάμε τηλέφωνο. Πες το. Γαμί.